Χάρη και βοηθεία από δύο κυρίες, οι οποίες μας χάρισαν μοναδικές τιμές στους Ολυμπιακούς του Λονδίνου. Όπως είπαμε, αποτελούν πλέον νέα μέλη του Συλλόγου Ελλήνων Ολυμπιονικών. Τους ευχόμαστε ακόμα πιο ψηλά. Ευχαριστούμε πολύ και την πρόεδρο της Καλυπάκηδας, την κυρία Παναγοπούλου, που μας τίμησε με την παρουσία της για την βράβευση. Η εταιρεία παρακαλείται να κάνει την βράβευση, ο κύριος Δοσκαλάκης. Στον κύριο Βασίλη Τσολακίδη, Ολυμπιονίκη της ενόργανης γυμναστικής. Θερμά συγχαρητήρια. Και υπεύθυνος ανάπτυξης πλέον της Ελληνικής Τοπιλευτικής Ομοσπονδίας κάνει την βράβευση στους δύο συναθητές του ουσιαστικά, Λευτέρη Δόσολα και Παναγιώτη Μαρτανή.